Ευχαριστούμε που βρίσκεστε στη σημερινή ημερίδα, η οποία σχετίζεται με την αντιμετώπιση ενός σοβαρού προβλήματος της εποχής μας, που είναι η αναργία. Το συγκεκριμένο project αναφέρεται στο τοπικό σχέδιο για την απασχόληση και έχει τον τίτλο «Προώθηση της απασχόλησης στο νέο εμπόριο». Είναι μια διαδικασία που σχετίζεται με νέους τομείς εμπορίου, με νέες μορφές και με νέες μορφές οργάνωσης. Μπορούν να συμμετέχουν κυρίως νέοι 20 έως 34 ετών που έχουν ως έδρα την Καβάλα. Θα πρέπει να έχουν πληρώσει τις πρακτικές τους υποχρεώσεις και κάποιες άλλες παράμετρους, τις οποίες θα τις αναλύσουμε στη συνέχεια. Το σημαντικό στη συγκεκριμένη δομή είναι ότι συμμετέχουν πολλοί φορείς και ως επικεφαλής συντονιστής φορέας είναι ο Φορικός Σύλλογος Καβάλας, έχουμε μαζί μας τον κύριο Λεμονίδη. Δεν θέλω να σας κουράσω με λεπτομέρειες ή κάποια στοιχεία τα οποία δεν είναι τόσο σημαντικά, ως αυτά που θα μας παραθέσει στη συνέχεια ο κύριος Καβουλής. Το τόψα είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει να κάνει με τους ανέργους. Η ανεργία, εμείς τουλάχιστον που ασχολούμαστε με το εμπόριο, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι τα τελευταία χρόνια έχει πάρει φιαλτικές διαστάσεις. Ευτυχώς υπάρχουν κάποιοι φορείς που για πρώτη φορά συνεργάζονται αυτή τη στιγμή απέναντι στην ανεργία. Η συνεργασία πραγματικά είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας βοηθήσει όλους ώστε να ανταπεξέλθουμε σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που ζούμε. Το TOPSA είναι ένα πρόγραμμα το οποίο, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Σκινάκης, απευθύνεται σε νέους και νέες από 20 έως 34 ετών. Εμείς πρέπει αυτούς τους ανθρώπους να τους επιμορφώσουμε πάνω σε επιχειρή και να τους δώσουμε εφόδια, διότι πραγματικά υπάρχουν πολλές δυσκολίες έξω στο εμπόριο και υπάρχουν όμως τομείς οι οποίοι μπορούν να δραστηριοποιηθούν και με την κατάλληλη επιμόρφωση με βάση το συγκεκριμένο πρόγραμμα να ακολουθήσουν το δρόμο τους. Εδώ επίσης θα πρέπει να αποδείξουμε ότι πραγματικά το εμπόριο δεν έχει πεθάνει, είναι εδώ και αγωνίζεται για ένα καλύτερο αύριο. Θα προσπαθήσω να σας παρουσιάσω το τι πασχίζουμε να κάνουμε με αυτό το έργο. Τι θέλουμε να κάνουμε, με ποιους θέλουμε να το κάνουμε, τι περιλαμβάνει και κυρίως θα προσπαθήσω να σας πείσω ότι για κάποιον ο οποίος θα το παρακολουθήσει και θα συμμετέχει, είναι χρήσιμο.